Θα το καθώς και το πληρούχα. Τι της έκανες? Τι της έκανες, πες? Έβαλα κατσαρίδα με το φαγητό. Βέρτο. Τρώγει να μπόξουμε με μπυρίμπα. Μπυρίμπα, ναι. Μουσικιάλη, παιδιά, μια πόλη. Ευχαριστώ. Μαλάκα αφήσα από κύριε φίλε, δεν μπορούμε να το κάνουμε. Τι είναι ρε παιδιά, όχι πολλά φώτα δημοσιότητα σήμερα. Αύριο ρε παιδιά. Μωρέ μου, έλα εδώ να σου δείξω. Όχι μου πάνω. Όχι ρε. Θα νιώσει, άκου τι σου λέω. Όχι. Καβάτζα είσαι τελικά, Οριζόλογο, πάνα! Παιδιά, ποιος θέλει παίρνει. Δεν την έχω για μου δικιά μου. Στέκει σου περιμένουμε. Κατσαριδούλα πρώτη. Κατσαριδούλα πρώτη. Θα τα ανεβάσουμε. Κατσαριδούλα λέτζε. Το κατσαριδόνι μου να πάρουμε δικά. Όχι ρε μαλάκα. Να μην το πάρω και φίλε. Περίμενε για να δω. Έλα μια. Πού είναι? Η κατσαρίδα. Δυνατό που είναι. Άλλα. Άλλος χάρη είναι ειδική υπόκληση.